Κυρίες και κύριοι, εγώ έχοντας το προνόμιο να είμαι ο παλαιότερος κάτοικος της Παγίνης γέρος πια, έχω όμως προσωπικές μνήμες από όλα αυτά τα οποία γράφονται και λέγονται και η αξία είναι ότι θα τα ακούσετε από έναν άνθρωπο που τα έχει ζήσει. Στον λίγο χρόνο που μου διατίθεται θα προσπαθήσω να σας εξηγήσω πώς προήλθε αυτός ο λόγος. Θα ανατρέξουμε λίγο πιο πίσω και θα πάμε στο 1917, οπότε το μεγάλο τσιφλίκι που τελευταίος ιδιοκτήτης ήταν η Μαρία Χήρα Δημητρίου Καλιφορνά, απαρατριώθηκε. Απαρατριώθηκε επί κυβερνήσεως Ελευθερίου Βενιζέλου και απαρατριώθηκε κατά τα 2/3. Δηλαδή από τα 16.500 στρέμματα που ήταν το κτήμα της Παγίνης, του Χαρβατιού, όπως το λέγαμε τότε, απαρατριωθήκαν τα 11 περίπου χιλιάδες στρέμματα και τα 5.000 παρέμειναν στον ιδιοκτήτη, ο οποίος τα υπόγεισε στη συνέχεια. Αυτοί οι οποίοι πήραν τεμάχια του κλήρου αυτού ήταν 48 οικογένειες, φυσικά πρόσωπα, και 2 ήταν η εκκλησία και το σχολείο που και αυτοί πήραν έναν κλήρο. Ο κλήρος ήταν πολύ μεγάλος, 160 στρέμματα έκαστος. Ο λόγος του Λεβίδη εδόθηκε στους 50 αυτούς κληρούχους εξ αδιαιρέτου όμως. Δηλαδή δεν ήξερε ο καθένας ποιο κομμάτι είναι δικό του, είχε το 1/50 του λόγου απλώς. Για κάποιους περίεργους λόγους αυτός ο λόγος επολύθη λάθος, παρεχωρήθη πάλι λάθος, δωρήθηκε στον Δημήτριο Λεβίδη. Τώρα, γιατί έγινε αυτό, είναι μια πολύ μεγάλη ιστορία, δεν θα την πούμε τώρα, έχει την ιστορία της πάνω. Τέλος πάντων, ο Δημήτριος Λεβίδης απέκτησε νομοτύπος τελείως νόμιμα το λόγο, έγιναν συμβόλαια κανονικά 16 Οκτωβρίου του 1937 σε συμβολογράφο Ιωάννη Λιάκο με νούμερο συμβολέου 3286. Όλα νομότυπα. Εγώ θυμάμαι την εφημερίδα στην πρώτη σελίδα που είχε γράψει με πηχαίους τίτλους ότι ο λόγος του Χαρβατίου, τότε το λέγαμε Μήλο, δεν υπήρχε Λεβίδης, επολύθη στον μεγάλο αυλάρχη του βασιλέως κ. Δημήτριο Λεβίδη, αντί 200.000 δραχμών. Αυτά ελέγχθησαν. Τώρα, αν δοθήκαν αυτά τα λεφτά, αφιβάλλω. Εν πάση περιπτώσει, δεν έχει σημασία αυτό. Σημασία έχει ότι από το 1937 ιδιοκτήτης είναι ο Δημήτριος Λεβίδης, ο οποίος αμέσως περιέφραξε το λόγο με ένα πολύ ισχυρό συμβατόπλευμα. Κομμάτια του υπάρχουν ακόμα μετά από 80 τόσα χρόνια, όσα δεν έχουν κλαπεί. Και θυμάμαι τους εργάτες που φράγναν τα συμβατοπλεύματα, θυμάμαι αυτούς από την Παγίνη που τα έφευγαν για να μην σχολιάσουν και όλα αυτά. Συγχρόνως όμως άρχισε η ανοικοδόμηση μιας τεράστιας βίλας σε έναν εξαιρετικό χώρο, μια πάρα πολύ ωραία βίλα της τάξης των 70 περίπου δωματίων, που δίπλα έγινε μια πισίνα, παραδίπλα ένα διόρροφο κτίριο όπου εκεί εστεχάζεται η χωροφυλακή, η μόνιμη φρουρά του μεγάλου αυλάρχου, ένα εκκλησάκι του Αγίου Δημητρίου και στην είσοδο από τη λεωφόρο Παραθώνος του Λόφου μια μονοκατοικία όπου εκεί ήταν ο θυρωρός. Θυρωρός ήταν ο Ευγένιος Μακάροφ, συνταγματάρχης του Ρωσικού στρατού επί Τσάρου. Με την επανάσταση του 17 τα κατάφερε, έφυγε από τη Ρωσία, δεν ξέρω πώς έφτασε στην Παγίνη, εν πάση περιπτώσει ήταν ένας συμπαθέστατος και μόνιμος θυρωρός του λόγου του Λεβίδη. Αυτά μέχρι το 1940, οπότε κηρύχθηκε ο πόλεμος. Η βίλα ήταν πάρα πολύ όμορφη, σε έναν τεράστιο και ωραίο χώρο, οπότε εκεί εδέχθη επισκέψεις και έγιναν πολλές δεξιώσεις με πολύ υψηλά πρόσωπα, ο βασιλεύς, ο διάδοχος, πρωθυπουργοί, πρέσβεις κτλ. Και ήταν πραγματικά ένα στολίδι της περιοχής. Το 1940 όμως έγινε ο πόλεμος και το 1941 εισήλθαν τα ξένα στρατεύματα στην Ελλάδα. Αυτά όλα που σας λέω τώρα τα έχω ζήσει
από κοντά. Λοιπόν, ήρθε πρωταξένα στο θέμα και αρχίζει η κατοχή. Εν τω μεταξύ, ο βασιλεύς, ο διάδοχος, η κυβέρνηση και επομένως και ο Μέγας Αυλάκης έφυγαν από την Ελλάδα, πήγαν στην Κρήτη, στην Αίγυπτο, στην Λονδίνο κτλ. Έμεινε η κυρία Λεβίδου με το νεογέννητο γιο τους, το Παναχωριό, το Γιωργάκη. Γεννήθηκε το 1940. Αρχίζει η κατοχή, τα σκληρά χρόνια, όσοι τα γνωρίσαμε βέβαια είναι ανίποτα, πείνα, φόβος και πολλές δυστυχίες και μέσα σε όλη αυτή τη μεγάλη δυστυχία συνέβη κάτι το πολύ τραγικό. Ένα σώμα ανταρτών του Ελλάς έχει στήσει καρτέρι στο Πικέρμι, στα όρια Χαρβατίου Πικερμίου, μετά από την μοναξιά 150 περίπου μέτρα προς το Πικέρμι και σκοτώνει 3 Γερμανούς. Ο οδηγός που οδηγούσε το αυτοκίνητό τους, ο γυμενάρχης της Ραφίνας, ένας εξωματικός Γερμανός, και ο φρούραρχος, εδώ οι πληροφορίες διήστανται, ή ο φρούραρχος της Ραφίνας, άλλοι λένε της Σερβίας. Εν πάση περιπτώσει, 3 ανώτεροι αξιωματικοί σκοτώθηκαν. Αυτό το τραγικό γεγονός τώρα γιατί έγινε? Λέτε ότι οι Ελλασίτες θέλουν να σκοτώσουν 3 Γερμανούς. Υπήρχε μια αιτία την οποία δεν ξέρουν πολύ. Συνέβη το εξής. Είχαν συλλάβει οι Γερμανοί έναν μεγάλο στέλεχος του Ελλάς και το είχαν φυλακίσει στην Παραθώνα και μαζί με κάποιους άλλους. Είχαν πληροφορηθεί λοιπόν οι αντάρτες ότι θα τους μεταφέραν στις φυλακές της Αθήνας κάποια μέρα, κάποια ώρα και στήσανε καρτέρι εκεί, οπότε περνώντας το αυτοκίνητο με αυτούς πυροβόλησαν, τους σκότωσαν. Ελπίζοντας ότι στο βαν που ακολουθούσε ήταν μέσα το στέλεχος του Ελλάς. Δεν ήταν όμως. Όταν ανοίξαν το βαν, μέσα ήταν εργάτες τους οποίους οι Γερμανοί πήγαιναν για κάποιες αγκαρίες. Έγινε όμως το κακό και καταλαβαίνετε όταν εμείς οι κάτοικοι του Χαρβατιού μάθαμε τι έχει συμβεί, αναστατωθήκαμε γιατί ξέραμε το αποτέλεσμα. Οι Γερμανοί από κάθε τέτοιο πράγμα σκότωναν πολλούς ανθρώπους, καίγανε το χωριό και τα γνωστά. Κανάβρητα, Δίστομο και πολλές άλλες περιοχές της Ελλάδας. Είχαν γίνει τα ίδια. Αργότερα έγινε στο Κοροπή. Κατόπιν αυτού λοιπόν τα μαζέψαμε οι πιο πολλές οικογένειες από την Παγίνη και φύγανε από το χωριό. Άλλοι πήγαν και κρυφτήκαν μες στα αμπέλια, γεμάτη αμπέλια η Παγίνη τότε, και άλλοι στους παρακύπτους λόγους. Εγώ θυμάμαι με την οικογένειά μου πήγαμε στο Τράφι, στο κτήμα του Ιαράκου, όπου δίπλα μια εκκλησούλα Ιωσιάννης και διακινεύσαμε μια διαουριαδία. Εκεί είναι φόβο και τρόπο. Οι Γερμανοί όμως παραδόξως δεν είχαν, αυτά γίνανε, ο πόνος έγινε στις 12 Ιουλίου του 1944, λίγους μήνες πριν φύγουν οι Γερμανοί. Παραδόξως οι Γερμανοί δεν είχαν προβεί άμεσα σε αντίπεινα. Απλώς περιεφέρονται στους γειτονικούς λόγους, δεν μπορούσαν να πάνε και πιο ψηλά γιατί ήταν γεμάτο αντάρτες και φοβόντουσαν, και αυτό που ακούσαμε εμείς από το Τράφι ήταν πυροβολισμοί που σκότωσαν τον μόνο Παγινιώτη που έφυγε από αυτή την ιστορία, τον Παναγιώτη τον Καπουράλο, ο οποίος ήταν τσέντικας και βόσια τα προβατά. Πάει αυτό έτσι. Αφού πέρασαν 2-3 μέρες και δεν είδαμε κάποια κίνηση στο Γερμανό, φύγαμε και ξαναπήγαμε στο χωριό γιατί εκεί είχαμε ζώα, έπρεπε κάπου να φάμε κτλ. Πραγματικά λοιπόν πέρασαν κάποιες μέρες, 9 ημέρες μετά από το φόνο, δηλαδή η απόπειρα έγινε 12 Ιουλίου ο φόνος, και στις 21 Ιουλίου του 1944 βλέπουμε γερμανικά αυτοκίνητα γεμάτα στρατό οπλισμένο και κατευθύνονται προς το τόπο του εγκλήματος. Εκεί λοιπόν συνέλαβαν περαστικούς ανίδεους ανθρώπους, οι οποίοι κουβαλούσαν με τα καροτσάκια ξύλα προς την Αθήνα. Οι άνθρωποι τότε είχαν γίνει υποζύγια και κουβαλούσαν, καταλαβαίνετε τώρα, από τράφια, από κέρμη και τα λοιπά, ξύλα για να τα πάνε στην Αθήνα είτε για να ζεσταθούν
είτε και να το πουλήσουν για λόγους επιβίωσης. Κομβόι κάθε μέρα τέτοια καροτσάκια με ανθρώπους και πραγματικά πήραν μερικούς από αυτούς που περνούσαν κάποια στιγμή από εκεί, φέρανε και από κρατητήρια των Αθηνών και δει από το Χαϊδάρι φυλακισμένους και με αριθμό 54 ή 56, είναι ένα νούμερο που πέφτει λίγο εκεί, τους εκρέμασαν στα παρακείμενα πεύκα στο σημείο που έγινε το έγκλημα. Αυτοί οι δύστιχοι κρεμασμένοι έμειναν εκεί πέρα 2-24 ώρα προς παραδειγματισμό και εκφοβισμό. Ένα τραγικό θέαμα. Μετά είχαν πάρει εργάτες από την Βαλίγη και από την Τραφίνα και είχαν ανοίξει έναν λάκκο και τους πέταξαν εκεί μέσα. Υπάρχει και σήμερα το μνημείο αυτό που εμείς λέγαμε την περιοχή πάμε στους κρεμασμένους, όπου εκεί υπάρχει θησαυρός, ένας μικρός τείχος και μία μαρβάρινη πλάκα που αναφέρει τα ονόματα αυτών των ανθρώπων και τις ηλικίες. Είναι και παιδιά 16 ετών δυστυχώς εκεί. Θα μου πείτε τώρα γιατί τα λέω αυτά, αφού μιλάμε για το Λοχοπαλίτης. Ναι, γιατί το κακό δεν σταμάτησε εκεί. Εν τω μεταξύ οι Γερμανοί έχουν καταλάβει το λόγο του Λεβίδη. Φέρνουν λοιπόν από το Χαϊδάρι κυρίως και από άλλες φυλακές της Αθήνας κρατούμενους αντιστασιακούς. Μιλάμε για έναν αριθμό 200. Το θεωρεί λίγο υπερβολικό, πιθανόν 150, πάντως 150 έως 200 ανίδεως και ανθρώπους οι οποίοι δεν είχαν συμπράξει αυτή την πράξη, την ιστορία και δεν τους εκτέλεσαν απλώς. Οι πολιτισμένοι Ούνοι ήθελαν να τους βασανίσουν. Τα βασανιστήρια που έγιναν το 24ωρο, μια νύχτα και μια μέρα σε αυτό το λόγο ήταν αλίποτα. Δεν θέλω να εξιστορήσω τη βασανιστήρια που τους κάνανε, είχαν φεύγει πάρα πολλά τέλος πάντων, αλλά εμείς που είχαμε επανέλθει και στο χωριό, ακούγαμε τις κραυγές αυτών των ταλέπρων ανθρώπων εξωφρενική κατάσταση. Τελικά όσοι δεν πέθαναν από τα βασανιστήρια τους ετυφάξαν. Αφού τους είχαν βάλει προηγουμένως βέβαια να ανοίξουν ένα πολύ μεγάλο λάκκο και τους πέταξαν εκεί μέσα. Αυτός ο χώρος, καταλαβαίνετε πόσο μας επηρέασε. Έτυχε και περνούν τα χρόνια και γίνεται η απελευθέρωση και η οικογένεια Λεβίδη επανέρχεται βέβαια στην πύρα της και τα λοιπά και συνεχίζουν οι δεξιώσεις και αυτά. Το 1945, τέλος του 1945 ή αρχές του 1946, έγινε εκταφή αυτών των δύστιχων ανθρώπων. Έτυχε να είμαι παρόν στην εκταφή. Γιατί? Γιατί εγώ μετά το δημοτικό σχολείο, επειδή δεν υπήρχε γυμνάσιο σε όλη την περιοχή, πήγαινα στο Χαλάνδρι με τα πόδια. 9 χιλιόμετρα πήγαινα και 9 χιλιόμετρα γύρισα. Τα δύο πρώτα χρόνια του γυμνασίου. Στην επιστροφή λοιπόν μια από τις ημέρες που γύριζα, βλέπω κόσμο μαζεμένο στο λόφο του Λεβίδη. Το μνήμα ήταν προς τη Λεωφόρο Μαραθώνος άκρη-άκρη δίπλα στο σπίτι του Θηρορού. Είδα κόσμο μαζεμένο, μπαίνω μέσα και τι να δω. Έναν ανοιχτό λάκκο με ένα τρομερό θέαμα. Καταλαβαίνετε, όλος αυτός ο κόσμος είναι αποσυλληφθημένος τι θέαμα υπήρχε. Το ρεπόρτερ έπαιζε φωτογραφίες, δημοσιογράφοι κρατούσαν σημειώσεις, εργάτες έσκαβαν, τους οποίους αυτούς τους εκταπίεσαν από εκεί, διότι η κυρία Λεβίδη δεν ήθελε στο κλίμα της να υπάρχουν αυτά τα μοιάσματα, τέλος πάντων. Και έτσι η βασιλική διαταγή και τα σκυλιά δεμένα τους πήρανε. Τους βάλανε σε φορτηγά και τους πήγανε σε πάλι ομαδικό τάφο, νομίζω στο τρίτο νεκροταφείο, δεν ξέρω σίγουρα, και αυτοί οι άνθρωποι δεν ησυχάσανε ούτε και μετά το θάνατό τους, μεταφερθήκαν από εδώ και από εκεί. Εν πάση περιπτώσει έφυγαν από εκεί. Δυστυχώς δεν υπάρχει και ένα μνημείο, ένα σταυρός, κάτι που να θυμίζει τι έχει γίνει σε αυτό το χώρο. Και ο καιρός προχωρεί. Και γίνεται η απελευθέρωση, είπαμε, και οι Λεβίδες και ήρθαν στο χήμα τους και όλα πάνε καλά. Όμως, ο Λεβίδης κάποτε πεθαίνει και η κυρία Λεβίδου
και μένει ο μόνος διάδοχος, ο Γιώργος. Γεννήθηκε το 40 και είναι ο μόνος διάδοχος. Ο Γιώργος δεν τα πήγε πολύ καλά, οικονομικά τουλάχιστον. Ξέρω ότι γόνος τέτοιας οικογενείας που τοποθετήθηκε κάποτε στην περιφέρεια του Λονδίνου, δεν απέδωσε εκεί, γύρισε, έβγαλε μια εφημερίδα, νομίζω χρόνο, την έλεγαν, εγώ δούλευα στον τύπο και θυμάμαι ότι οι διάφοροι δημοσιογράφοι γελούσαν με αυτή την εφημερίδα, την έκυσε και εκτόχησε και αυτή και φαίνεται ότι ο Γιώργος είχε οικονομικό πρόβλημα. Και είχε οικονομικό πρόβλημα το παιδί και αναγκάστηκε να πουλήσει το λόγο. Κάποιο βιβλίο που έχω διαβάσει σχετικά με τον λόγο και τον Γιώργο Λεβίδη που τον αναπτύσσει, τον κάνει μύθιο, τέλος πάντων, λέει ότι τον πούλησε το λόγο διότι εκεί βγαίνανε φαντάσματα ότι πέφτανε αντικείμενα, αναβοσβήνανε φώτα κτλ. Και δεν μπορούσε να κατοικήσει. Αυτά είναι παραμύθια τώρα που είσαι του άνθρωπο που ήθελε να εξοικονομήσει χρήματα. Πουλάει λοιπόν το λόγο στους αδελφούς Μπουζαλά και τον Λάμπρο Ματζόρι. Αυτοί οι άνθρωποι πήραν το λόγο με την ιδέα ότι οι επιχειρηματίες αυτοί, ότι θα κάνουν κάποιο έργο. Εν πάση περιπτώσει, πουλήθηκε ο λόγος, οι άνθρωποι αυτοί ατύχησαν γιατί τελικά όταν άρχισαν κάτι να οικοδομούν εκεί, επενέβη το δασαρχείο και είπε ότι ο λόγος έχει κοιτήσει σε δάσος και δεν μπορεί να κάνουν τίποτα. Ούτε μία πέτρα πάνω στην άλλη μπορεί να βάλει. Και ατυχήσαν από την αγορά τους. Εν πάση περιπτώσει, από τότε αντοξήκε η βίλα, μια βίλα κατεστραμμένη, γεμάτη σκουπίδια, μέχρι που και ψηλώσανε διάφορα βάρβαρα και ό,τι ακόμα μπορούσε να πουληθεί και είχε παραμείνει και έκτοτε παραμένει έτσι αυτός ο ρόφος. Όμως, έχει συμβεί, είπαμε κάτι το τραγικό των νεκρών εκεί. Δεν υπάρχουν εκεί. Δεν υπάρχει σταυρός, δεν υπάρχει καμία μνήμη. Τώρα, τι θα γίνει με αυτό το λόγο. Εγώ δυστυχώς στην ιδέα μου δεν μπορώ να παρακολουθήσω. Ακούω όπως ευχαρίστηση ότι κάποια κίνηση γίνεται. Μακάρι. Είναι κρίμα αυτό το στολίδι να μην αξιοποιηθεί καταλήλως. Με λίγα λόγια και με προσωπικές μνήμες προσπάθησα να σας δώσω τα όσα θυμάμαι από αυτή την εποχή, η πάρα πολύ σκληρή εποχή που ζήσαμε τότε. Ευχαριστώ που με ακούσατε.